σε καλωσορίζω στο Παλκοσένικο. Καλώς σε βρήκα. Ξεκινώντας με ένα από τα ερωτήματα που καταπιάνεται και το έργο, θέλω να σε ρωτήσω αν και πότε τελικά ενηλικιώνεται κανείς στα αλήθεια. Θα απαντήσω με μια φράση του ήρωα που υποδίωμαι, του Jim Bank. Η ενηλικίωση πιστεύεις ότι κάποια στιγμή θα γίνεις ένας ολοκληρωμένος, υπεύθυνος άνθρωπος. Αυτή τη στιγμή που όλοι την περιμένουμε νομίζουμε ότι έχει έρθει, αλλά δεν έρχεται ποτέ. Όμως θα είναι όταν θα μείνουμε μόνοι μας, όταν παντρευτούμε και αποκτήσουμε παιδιά, και όταν πιάσουμε την πρώτη μας δουλειά, δεν έρχεται ποτέ. Και συμπληρώνω εγώ τη δική μου γνώμη ότι για μένα ενήλικας είναι ο άνθρωπος που πια κάνει σωστή διάγνωση της πραγματικότητας. Ότι νιώθει υπεύθυνος, αλλά όχι από το αγκαρία, όχι να δυστροπεί ότι ναι, πρέπει να κάνω το καθήκον μου, γιατί έτσι μπορεί να λειτουργήσει η κοινωνία. Για μένα αυτή είναι η στιγμή που ένας άνθρωπος είναι πραγματικά ενήλικας. Δεν νομίζω ότι την έχουμε αγγίξει, δεν ξέρω. Δηλαδή από τα πιο απλά πράγματα, το να παρκάρεις σωστά, άντε να φας και ένα τέταρτο ακόμα, μην εμποδίσεις τον άλλον, να μην είσαι στα περάσματα αμαία, να μπορεί ο άλλος να πάρει ο Δήμος τα σκουπίδια, απλά πράγματα που δυστυχώς έτσι όπως γίνεται στις μεγάλες πόλεις, ιδιαίτερα στην Αθήνα, ταλαιπωρούν την καθημερινότητά μας. Από τα πιο απλά λέω, το οποίο δεν μιλάμε τώρα για πολέμους, για πυρηνικά, για φυσικές καταστροφές που δεν μπορεί να τις ελέγξει κανείς, ειδικά ο μέσος άνθρωπος. Δεν θα λύσουμε ούτε το ουκρανικό, ούτε το παλαιστινιακό. Δεν το μπορούμε ούτε εγώ ούτε εσύ. Ξεφεύγει από το βελγικές μας. Αλλά να σεβαστούμε το χώρο και του χρόνου του άλλου, αυτό μπορούμε να το κάνουμε. Και μιλώντας, μιας που το φέραμε το θέμα στην Ελλάδα, το μοντέλο της ελληνικής οικογένειας είναι μια ξεχωριστή περίπτωση. Μάλιστα αποτελεί ένα παγκόσμιο φαινόμενο και ήθελα να σε ρωτήσω πόσο απέχει από εκείνο της αγγλικής κοινωνίας, πάνω στην οποία ουσιαστικά βασίστηκε και το έργο της Ράις. Ναι. Εγώ δεν ξέρω αν θα συμφωνήσω ότι είναι ένα μοναδικό φαινόμενο. Νομίζω και η ιταλική οικογένεια και η ισπανική. Είναι μεσογειακό πιο πολύ. Το μεσογειακό. Η τουρκική θα έλεγα, επειδή έχω κάνει στην Τουρκία μια ταινία και έχω πάει και αρκετές φορές. Οι Τούρκοι των παραλίων μου θύμισαν καθαρά Έλληνες, ελληνική συμπεριφορά. Σίγουρα βέβαια μια ελληνική οικογένεια δεν έχει τα προβλήματα και δεν τα αντιμετωπίζει αυτά που έχει μια αφγανική οικογένεια. Μια οικογένεια στο Ιράν. Σίγουρα, αλλά εγώ πιστεύω στον πυρήνα η οικογένεια είναι το ίδιο. Είναι άνθρωποι που είναι μαζί, που θέλουν να είναι και τους πνίγει γι' αυτό. Έχουν την ανάγκη του άλλου, αλλά δυστροπούν που υπάρχει και ο άλλος, γιατί η οικογένεια είναι μια ωραία ανάγκη, μια ανάγκη που καλύπτεται, το θέλουμε, αλλά είναι και μια πίεση. Δεν ξέρω πόσο ταιριάζει στην ανθρώπινη φύση. Πάμε όμως για την αγγλική οικογένεια, ξεχωρίζει και διαφέρει από την ελληνική σε εκφράσεις, εγώ πιστεύω. Όχι στην ουσία. Της πατέρας και μια μάνα φροντίζει και αγαπάει τα παιδιά του, όπως και ένας Έλληνας και μια Ελληνίδα μάνα. Στον τρόπο, λίγο, στην υπερβολή ή στις εκφράσεις και σε κάποιες επιλογές. Αυτό το πιστεύω γιατί διάβαζα κάποτε μανιωδώς λογοτεχνία των μεσογειακών χωρών και των αραβικών. Ποια χώρα έβαλε η Μεσόγειος, είχα πάρει τα λογοτεχνία, σύγχρονα έργα τους και έβλεπα ότι οι ανάγκες ήταν οι ίδιοι. Η μάνα που περίμενε έξω από το σχολείο και έλεγε πήρε καλό βαθμό το παιδί μου στο Κοράνι, που ήταν ένας σπουδαίος συγγραφέας από την Αλγερία, δεν διαφέρει από τη μάνα την Ελληνίδα που περιμένει και λέει πήρε καλό βαθμό το παιδί μου στα μαθηματικά. Η αγωνία είναι η ίδια. Και οι Σουηδοί ακόμα και εκείνο, τι αγωνία θα έχουν για τα παιδιά τους, αν θα προκόψουν, το εκφράζουν διαφορετικά. Η έκφραση νομίζω είναι. Δεν είμαι βέβαιος, δεν διεκδικώ την απολυτότητα αυτών που λέω, σκέψεις κάνω. Σημαίνει ότι κάποιος που κλαίει πολύ για ένα χαμό, ότι στην ουσία πονάει περισσότερο, εκτονώνεται περισσότερο από κάποιον που δεν θα κλάψει καθόλου. Ξέρουμε αυτός τι μαράζει που βαλάει χρόνια. Εσύ παίζεις τον πατέρα ενός εκ των 3 νεαρών κοριτσιών, ο οποίος ναι μεν εκπροσωπεί τη μεγαλύτερη γενιά, ωστόσο δεν είναι ο συνήθις εκπρόσωπος της πατρικής φιγούρας, όπως τουλάχιστον εμείς την έχουμε στο μυαλό μας. Μίλησε μας λίγο για το ρόλο σου στην παράσταση. Λοιπόν, ο ήρωας που ερμηνεύω, που έχει απίστευτο ενδιαφέρον και τον έχω αγαπήσει πολύ, δεν είναι ένας εύκολος άνθρωπος, ούτε ένας εύκολος πατέρας. Δεν ξέρω αν θα ήθελε κάποιος να τον έχει τον πατέρα. Είναι αντιφατικός, είναι κυκλοθυμικός, είναι παρτάκιας, βολεψάκιας. Ο άτιμος όμως
στο έργο μέσα λέει τόσο ωραία πράγματα. Μες στο μεθύστο, σε εκείνο λέει τόσο. Εγώ συμφωνώ απόλυτα με αυτά που λέει. Με μια διαφορά ότι αυτός δεν τα εφαρμόζει. Δεν είναι τίποτα από αυτά. Αλλά τα απομονώσεις. Αυτά που λένε είναι πάρα πολύ σημαντικά. Εγώ το έργο το αγάπησα πολύ, μ' άρεσε πολύ για πολλούς λόγους και θεωρώ ότι είναι και ένα σχόλιο στο έργο για τις ανθρώπινες σχέσεις στη Δύση, στον δυτικό πολιτισμό. Εκεί διαφέρουν από τις σχέσεις σε άλλους πολιτισμούς, με άλλες κουλτούρες. Ο Τζιμ Μπακ λοιπόν λέει πολύ ωραία πράγματα και δεν τα εφαρμόζει όπως και εμείς στη Δύση. Διαδηλώνουμε, κάνουμε, ράνουμε για διάφορους, αλλά δεν θέλουμε να στερηθούμε ούτε ένα popcorn ελτερέψει η ζωή ενός αυγανού. Ενώ θα διαδηλώσουμε, αλλά στην πράξη δεν τα εννοούμε. Πώς είναι και στο πληκτρολόγιο να βρεις εσύ, να ερωτευθείς ή να κάνεις όλη αυτή η υπερβολή των μέσων κοινωνικής δικτύωσης, είναι από την άνεση. Είναι αυτό ο ρόλος. Είναι αντιφατικός και πολλές φορές είναι και πολύ αντιπαστικός. Εγώ όμως τον αγάπησα, έχει απίστευτο υποκριτικό ενδιαφέρον και λέει πολύ σωστά πράγματα, με τη διαφορά ότι μάλλον δεν τα εννοεί ή σου λέει άστα στα πόδια, πρέπει και να τα εφαρμόσω κιόλας. Ακούγεται ωραίος τύπος πάντως. Πολύ, είναι πολύ. Είναι από τους ωραίτερους ρόλους μου. Τώρα μ' άρεσε πολύ, μ' αρέσει πολύ. Και μιας που αρχίσαμε να μιλάμε για το έργο, το οποίο καταπιάνεται και με τους προβληματισμούς των νέων ανθρώπων, ειδικά σε μια εποχή που τα πάντα μοιάζουν ρευστά και απρόβλεπτα, εσύ πώς βλέπεις τη σημερινή κοινωνία και τις προοπτικές της για το αύριο? Θα σου πω, λόγω ηλικίας έζησα σε εποχές που δεν ήταν καλύτερες. Δηλαδή από άποψη υλικών μέσων ήμασταν πολύ πίσω. Ποια ήταν η διαφορά? Γιατί ούτε μ' αρέσει να λέω τα παλιά ωραία χρόνια, εμείς τι ωραία περνούσαμε. Όχι. Υπήρχε μια αισιοδοξία. Πίστευες ότι η επόμενη μέρα σίγουρα θα είναι καλύτερη και ήταν καλύτερη. Δηλαδή το παιδί που διάβαζε ήξερε ότι θα μπει στο πανεπιστήμιο και μετά έχει εξασφαλίσει το μέλλον του. Τώρα δεν ισχύει αυτό το πράγμα. Τι και να έχεις τώρα? 3 πτυχία, 5 γλώσσες. Εγώ τέλειωσα το Λύκειο το 81. Υπήρχαν φτωχά παιδιά από χωριά και τέτοια στο Θέρμο που ζούσα, από χωριά που ήταν κοντά στο Θέρμο. Το Θέρμο ήταν μια κομμόπολη που είχε υπηρεσία, σχολεία, δίκαια και όλα αυτά. Παιδιά τα οποία ήταν πάμφτωχα, προκότσουν με τα πόδια, δεν είχαν παπούτσια και όλα αυτά. Υπήρχαν τέτοια πράγματα τότε. Και όμως επειδή διάβαζαν, μελετούσαν, περνούσαν στο πανεπιστήμιο και η ζωή τους μέσα από οικοτροφία μετά δουλεύανε για το στο πανεπιστήμιο, διορίζονταν, κάνανε, ράναν και αυτοί πετυχαίναν. Γέμισαν τα δικαστήρια. Ποιοι ήταν οι δικαστές? Αυτοί ήταν οι δικαστές. Δεν πηγαίναν τα παιδιά του Ωνάση, τα παιδιά των Βαρδελιάδων στη σκασίλα τους. Αυτό δεν ισχύει τώρα. Αυτό είναι, δηλαδή λέω, το σκέφτομαι πάρα πολλές φορές στη Βενήσια, ότι αν εγώ έβγαινα στο θέατρο τώρα, δεν κατάφερνα τίποτα. Τι θα το βάζα στα πόδια? Τότε μας ανοίγονταν δρόμοι. Εγώ ένα παιδί που ήρθε από μια κομμόπολη, δεν ήξερα κανένα. Αλλά τότε υπήρχαν κάποιες σταθερές, κάποιες βάσεις. Και αυτό δεν ισχύει μόνο για την Ελλάδα. Είναι ένα παγκόσμιο φαινόμενο. Και κυρίως στις χώρες της Δύσης. Δεν είναι το αύριο. Τώρα είναι τείχο. Όλη η κοινωνία πέφτει σε τείχο. Πόσο μάλλον οι νέοι. Είναι και ένας προβληματισμός όταν μιλάω και με νεαρούς ηθοποιούς που ξεκινάνε τώρα και πραγματικά τους ρωτάω πολλές φορές εάν είναι εύκολο για αυτούς, αν μπορείς να βιοποριστείς μόνο από το θέατρο σήμερα ή από μόνο μια δουλειά. Πολλοί είναι στην εστίαση, πολλοί κάνουν διάφορες δουλειές, πολλοί σε πολλές παραστάσεις ταυτόχρονα, τηλεοράσεις, διαφημίσεις και πραγματικά είναι όλοι τους έτσι, λίγο σαστισμένοι, λίγο δεν ξέρω, όχι απογοητευμένοι, ελπίζουν. Όχι, γιατί αυτοί δεν ξέρουν. Εγώ ας πούμε μπορώ να συγκρίνω. Όταν ξέρεις, δηλαδή όταν λες έπαιρνα 2.000 το μήνα π.χ. το κατοστάρικο μπορεί να πάρεις τώρα, δεν σου φαίνεται καταστροφή. Αν δεν ξέρεις, μιλάω τώρα έτσι συμβολικά, αν δεν ξέρεις το διχίλιαρο και ξέρεις μόνο το κατοστάρικο, λες αυτό είναι.
Εγώ, ας πούμε, όταν βγήκα στο θέατρο, είχαμε τα καμαρίνια μας και ήξερα ότι παίζαμε 8-9 παραστάσεις τη βδομάδα και ήξερα ότι αυτός είναι ο χώρος μου για 5 μήνες και αυτή είναι η οικογένειά μου, γιατί έτσι ήμασταν τότε. Τώρα δυσκολεύομαι πάρα πολύ το ότι θα πάω στο θέατρο πριν προηγείται άλλη παράσταση, πως την καρέκλα μου κάθεται άλλος συνάδελφος που πρέπει να φύγει γρήγορα, να πω και εγώ γρήγορα, γιατί μετά θα ακολουθήσει άλλος. Εγώ, Διονύση, δεν το έχω αποδεχθεί ακόμα αυτό. Δυσκολεύομαι πραγματικά. Οι νέοι ηθοποιοί απορούν μερικές φορές που κρινιάζω, γιατί αυτό ξέρουν. Αλλά τώρα, με τόσες δραματικές σχολές, όταν ήμουν εγώ ήταν 6 και η κοινωνία δεν είχε ανάγκη 10.000 ηθοποιών. Άρα θα βιοπορείονται σε λίγο ελάχιστοι. Δεν καλύπτει μια κοινωνική ανάγκη, άρα δεν θα το πληρώσει. Και πάμε και αυτό είναι κακό για το θέατρο, γιατί πάμε πια στο να μην είναι επαγγελματικό το θέατρο. Εφώνησα σε έναν συνάδελφο, νέο, εξαιρετικό ηθοποιό, γιατί τον είδα σε μια ταινία που έσκησε, την έπαιζε η τηλεόραση και τον πήρε την άλλη μέρα τηλέφωνο. Ποιος κάνει πολύ ωραία πράγματα στο θέατρο και του λέω: ελπίζω με σε εξήμεις, όχι μου, δουλεύω καζόμι. Δεν θα το φανταζόταν κάποιος πρωταγωνιστής σε μια ταινία και με θέατρα και πολύ. Λέω: συγγνώμη, δεν το ήξερα. Λέω για το χρόνο, όχι που την κάνεις, να κάνεις. Αυτό είναι μια πραγματικότητα που πρέπει να προσαρμοστούμε. Και ούτε να κλαίμε σαν τις μυρινιές, αχ, πάνε τα πακύρια μας. Αυτή είναι η πραγματικότητα, όποιος επιβιώσει πάνω σε αυτό. Έχει κάτι πολύ ωραίο όμως τώρα όλο αυτό, που δεν το είχε. Τότε εμείς σε μια σεζόν παίζαμε ένα ρόλο. Εγώ τώρα στη σεζόν μπορώ να παίζω 4 ρόλους. Αυτό όμως είναι ωραίο. Γιατί κάποιος μπορεί να τέλειωνε την καριέρα του και αν είχε επιτυχία μπορεί να παίζουν 3 χρόνια και να παίζει 3 χρόνια ένα ρόλο. Εγώ μέσα σε 10 χρόνια έχω παίξει 30 ρόλους. Είναι απαιτητικό, είναι δύσκολο, θέλει το χρόνο, θέλει συγκέντρωση, θέλει πολλά πράγματα, αλλά είναι και πολύ γοητευτικό. Ενώ παλιά, Διονύση, αρχίζαμε τον Αύγουστο τις πρόβες, ξεκινούσαμε τον Οκτώβρη τις παραστάσεις, ένας ρόλος μέχρι τον Μάιο. Και κάποια στιγμή πνιγώσουνα πραγματικά. Και όχι 2 παραστάσεις την εβδομάδα, όπως τώρα, 3. 8 παραστάσεις την εβδομάδα. Δηλαδή εγώ το Άζι 4 το παίξω 14 παραστάσεις. Τότε 14 παραστάσεις πρέπει να τις έπαιζες σε 2 εβδομάδες. Και γευόσουνα το ρόλο. Τον γευόσουν, ήξερες τα λάθη σου να τα διορθώσεις, να κάνεις τεράστιο σχολείο. Τώρα δεν ξέρω και σε αυτούς τους χρόνους τι προλαβαίνει κάποιος να συνειδητοποιήσει εύκολα και να διορθώσει. Νομίζω οι νέες γενιές, επειδή αυτό ξέρουν, κάνουν θαύματα. Προσαρμόζονται πιο γρήγορα. Βέβαια, η προσαρμογή είναι. Νομίζω στην εξέλιξη της ζωής ούτε το δυνατότερο, ούτε το εξυπνότερο επιβίωσε και κυριάρχησε. Αυτό που προσαρμόστηκε πιο πολύ, που ήταν ο Homo sapiens. Η προσαρμογή είναι αυτό. Τώρα μου προέκυψε ένα ερώτημα. Είπες πριν ότι ξέρατε παλιότερα ότι η επόμενη μέρα θα είναι καλύτερη από την προηγούμενη, αν μη τι άλλο. Και ήταν. Ναι, και ήταν. Θα έβαζες κάπου το σημείο καμπής, πότε άλλαξε αυτό? Δηλαδή θυμάσαι κάπου να έγινε αυτό το κλικ και πλέον οι μέρες να είναι, δεν ξέρω αν είναι χειρότερες, αν μη τι άλλο είναι στάσιμες με μια πορεία καθοδική. Και αυτό δεν είναι μόνο για την Ελλάδα, μπορεί σε κάθε χώρα να καθυστέρησε 1-2 χρόνια, αλλά για τον δυτικό πολιτισμό νομίζω άρχισε από το 2000 και μετά, νομίζω. Λίγο από το 2000 και μετά, από το 2000 κάποιοι το τοποθετούν από την κρίση του 8 και 10. Εγώ δεν το βάζω έτσι. Και επίσης θεωρώ ότι αυτό το άνοιγμα σε όλα τα επαγγέλματα, ότι ο καθένας αύριο μπορεί να κάνει ό,τι θέλει, ειδικά στον χώρο το καλλιτεχνικό, αυτό ναι μεν σου δίνει τις δυνατότητες και ελευθερία έκφρασης και εκείνο και να υλοποιήσει κατά κάποιο τρόπο τα όνειρά σου, αλλά γυρνάει και μπούμεραγκ, διαλύει τον επαγγελματισμό του χώρου. Και μιλώντας τώρα για όλα αυτά και σε διεθνές επίπεδο, θεωρείς πως 15 περίπου χρόνια μετά τη συγγραφή του έργου οι συνθήκες στον πλανήτη έχουν αλλάξει, άρα κατ' επέκταση και οι προβληματισμοί των ανθρώπων και των νέων, ή είναι πάνω κάτω οι ίδιοι? Εγώ θεωρώ ότι οι προβληματισμοί πρέχουν και από το ήθος και από τη σκέψη. Εγώ θεωρώ ότι το ανθρώπινο ήθος
εδώ και χιλιάδες χρόνια, τουλάχιστον από την εποχή του Περικλή και λίγο πιο πριν, δεν έχει αλλάξει. Έχει αλλάξει ελάχιστα. Έχει εξελιχθεί η τεχνολογία, έχει αλλάξει ο τρόπος που μετακινούμαστε, που επικοινωνούμε, που τρώμε, που τεινόμαστε. Το ανθρώπινο ήθος έχει αλλάξει ελάχιστα. Οι άνθρωποι είναι το ίδιο ανταγωνιστές, γιατί είτε να διαβάσει το κηδείο τον Πελοποννησιακό πόλεμο, είτε τον Αλέξιο Κομνηνό, πώς τσακώνονταν η κόρη του Ιωάννη Κομνηνή για να πάρει την αυτοκρατορία, δεν διαφέρουν από αυτά που κάνουν τα κόμματα, τι αρχηγοί των κομμάτων τώρα. Δεν έχει αλλάξει τίποτα σε όλα, στον τρόπο που ερωτεύονταν, στο το ένα. Απλώς κάποια μη και κάποια πρέπει και κάποιες απογορεύσεις υπήρχαν. Κάποιες φορές και ολοκληρωτικές. Αλλά το ήθος του ανθρώπου δεν νομίζω ότι έχει αλλάξει. Οι προβληματισμοί του βέβαια είναι και ανάλογα την εποχή. Τώρα είναι σίγουρα οι προβληματισμοί μας έχουν μεγάλη σχέση με το κλίμα. Αυτό προβληματίζει πάρα πολύ τον κόσμο, όσο και αν δεν θέλει να το λέει, γιατί το πολύ κακό δεν θέλουμε να το σκεφτόμαστε. Λέμε άστο ρε παιδί μας, πούμε κάτι πιο που μπορεί να λύνεται άμεσα, αλλά μας προβληματίζει. Προβληματίζει πολλούς και προβληματίζει και ανθρώπους. Εγώ βλέπω τα νύψια μου και όλα αυτά. Πού θα είναι τα παιδιά μου, ρε παιδί μου. Και δεν έχει καμία σχέση το καλοκαίρι με το καλοκαίρι που ξέρω. Εγώ έρχεται το καλοκαίρι και τρέμω. Που εγώ περίμενα πώς και πώς. Επίσης, είμαστε σε έναν κόσμο βεβαιότητας. Και αυτή τη στιγμή δεν έχουμε σταθερές. Αυτό μας κάνει να προβληματιζόμαστε, και δεν το λέω από τη συντηρητική πλευρά. Άχι πολλές ελευθερίες που δώσαν, πολύ σωστά πρέπει να δίνονται οι ελευθερίες. Αλλά πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας ότι δεν είμαστε μόνοι μας στον πλανήτη και στην κοινωνία. Δεν πρέπει να υπηρεσεί το θέλω εις βάρος του άλλου. Και η διαφορά νομίζω είναι πολύ χρονική, το 11 με το 25, για τα μεγάλα θεμελιώδη προβλήματα. Για τα άλλα, πούμε στην Αγγλία, η Αγγλία του 11 ήταν σε πολύ καλύτερη, δεν είχαν βγει από την Ευρωπαϊκή Ένωση, ήταν η οικονομία της πολύ πιο ανθυρή, είχαν άλλα πράγματα σε σχέση με το πώς είναι το 25, που αυτή είναι πραγματικά σε μια πολύ αβέβαιη φάση πολιτικά. Δεν έχει καμία σχέση η Αγγλία του 25 με την Αγγλία του 80, αλλά για τα μεγάλα θεμελιώδη ζητήματα, γιατί εγώ εκεί ρίχνω μεγάλο βάρος, τα άλλα θεωρώ ότι λύνονται. Αφού εμείς τα φτιάχνουμε, μας τα λύσουμε. Να προχωρήσω και να ρωτήσω, αλλάζοντας θέμα, πόσο εύκολο είναι να φτιάξει κάποιος ένα έργο το οποίο έχει στο επίκεντρο και το χάσμα των γενεών, αποφεύγοντας όμως στερεότυπα και κλισέ που έχουν χιλιοϊπωθεί τόσα χρόνια στα υπόλοιπα έργα, στην εργογραφία. Εκεί είναι αυτό που λέμε ταλέντο. Εκεί που λέμε γιατί ξεχωρίζει ένας συγγραφέας και γιατί το έργο του θα μείνει ή μπορεί να παιχτεί και να μην το ξαναδεί κανένας. Γιατί κείμενα τα οποία έχω παίξει και κάποτε είπα «Αχ, τι ωραίο αυτό το κείμενο», ή τα είδα τώρα σε άλλες παραστάσεις ή τα ξαναδιάβαζα για κάποιους λόγους και έλεγα «Καλά, τι με εντυπωσίασε αυτό». Τι μου αρέσει το συγκεκριμένο όμως, και δεν είναι στα πλαίσια της πρόθεσης της παράστασης, μ' αρέσει ότι λέει τόσα πολλά πράγματα, χωρίς διδακτισμό, χωρίς καταγγελίες, μέσα από κουβέντες που μπορεί να θεωρηθούν και φλιαρίες. Γιατί και αυτά που λέω εγώ στο Jim Bank, εκτός από κάποια στιγμή που τους λέω κάποια πραγματάκια που μπορεί να θεωρηθεί ότι τους κάνω ένα μαθηματάκι, αλλά καλώς τους το κάνω και τη στιγμή, όλα τα άλλα λέγονται πίνοντας, κουτσοβολεύοντας, κάνοντας το ένα το άλλο, αλλά και τι λέγεται. Αλλά δεν ξέρω, αλλά δεν είναι σε πρώτο επίπεδο και αυτό μου αρέσει εμένα, αυτό με εγωιτεύει στο έργο. Εγώ δεν θέλω ο συγγραφέας να μου κουνάει το δάχτυλο και να μου υπογραμμίζει τι πρέπει να δω, τι να με συγκινήσει, είτε να πάρω για δουλειά για το σπίτι. Αυτό με ενοχλεί. Θέλω να παίζω το έργο και εγώ θα πάρω τι θέλω. Αυτό μου αρέσει σε αυτό το έργο, ότι λέει πολύ σημαντικά πράγματα, αλλά με χιούμορ, με το ένα, με το άλλο, λέει πολύ σημαντικά. Αυτό που λέω εγώ, ας πούμε, ότι είμαστε εγκλωβισμένοι στα τεχνητά μας προβλήματα. Είναι μια φράση καθαρά του δυτικού πολιτισμού. Τα τεχνητά μας προβλήματα που φτιάχνουμε μόνοι μας. Γιατί δεν είναι αυτά τα προβλήματα. Δεν έχουμε τα ίδια προβλήματα με την Ουκρανία και με τη Γάζα, ούτε με το Αφγανιστάν, ούτε μια γυναίκα που υποφέρει στην Ελλάδα. Εντάξει, δεν είναι όλοι στην ίδια οικονομική κατάσταση. Υπάρχουν άνθρωποι που μπορεί να είναι άρρωστοι, που μπορεί να έχουν να φάνε.
εννοείται και είναι άλλο το θέμα εκεί, αλλά μιλάμε, όπως με λέει το έργο, για τον μέσο, όπου έχει λύσει κατά κάποιο τρόπο τα βιοποριστικά του προβλήματα, τα άλλα είναι τεχνητά. Ωραία, να αφήσουμε λίγο το acid test και να ρωτήσω τα επόμενα σου σχέδια και για το χειμώνα και για το καλοκαίρι. Κοιτάξτε, για το καλοκαίρι είναι έργο που θα παιχτεί σε ένα φεστιβάλ. Απλώς μου έχουν πει να μην πω ακόμα τίτλο και συντελεστές επειδή φτιάχνονται, γιατί θα αλλάξει ο τίτλος, το οποίο είναι πολύ ωραίο και οι συνεργάτες μέχρι τώρα δεν αλλάξει κάτι. Ξεκινάω πρόβες, υπάρχουν διάφορες συστήσεις για χειμώνα, δεν έχει οριστικοποιήσει τίποτα, άρα δεν έχουμε κάτι συγκεκριμένο. Τόσα από την παράσταση του καλοκαίρι. Μαζεύουμε στο Παλκοσένικο θεατρικές ιστορίες από καμαρίνια, από σκηνές, από φουαγέ, κάποιος που είπε κάτι σε κάποιον, οτιδήποτε, μια στιγμή έτσι χαρακτηριστική που σας έχει μείνει. Ήταν πέθανε η μάνα μου και έπρεπε με ειδοποίησαν την ώρα που πάρκαρα από το θέατρο και έπρεπε να πω να κάνω 2 παραστάσεις. Αυτό είναι, Διονύση, δεν το ξεπερνάω με τίποτα. Δεν είχε πεθάνει, απλώς μου είπαν θέμα 3-4 ώρων, τρέξε να την προλάβει ζωντανή και εγώ πάρκαρα και μπήκα και έκανα 2 παραστάσεις. Τα άλλα τα περιστικά είναι τόσα πολλά και τα αστεία. Πολλά ευτράπελα γινόντουσαν παλιά περισσότερα γιατί είχαμε περισσότερο χρόνο να κάτσουμε στο θέατρο. Τώρα δεν προλαβαίνεις να καθίσεις. Δεν προλαβαίνεις να καθίσεις στο καμαρίνι. Γιατί προηγείται κάποιοι άλλοι. Να φύγουν αυτοί και πας γρήγορα να τη φύγεις και μετά πρέπει και εσύ πολύ γρήγορα να σταθεί κάποιος άλλος. Ούτε σχέσεις δημιουργούνται ρηχτές όπως παλιά, ούτε ο χρόνος να κάνεις τις πλάκες σου υπάρχει. Αχ, ναι. Ναι, είναι στο Θεσσαλικό, στο Γενικό Γραμματεία του Καπετανάκη το 1984 και έχει την Άννα την Κοκκίνου, την ξέρεις, που έχει το θέατρο Σφενδών. Η Άννα λοιπόν δίνεται, φτιάχνεται και βάζει, πώς τα λένε, ρόλα ή πώς τα λένε αυτά για τα μαλλιά της που έβαζε, τα τσιμπιδάκια της, διάφορα λουδικά που έβαζε. Όπως είχα αφήσει εγώ το καπέλο μου, δεν το είδε σε μια παράσταση γιατί κάνουμε περιοδία και δεν ήταν πάντα άνετες, δεν υπήρχαν ανέσεις, στιμωγμένοι ήμασταν πίσω. Είδε λοιπόν, είχα αφήσει εγώ το καπέλο του ρόλου, τα είχε βάλει αυτά εκεί πέρα και όπως είμαι στα σκοτάδια για να βγω εγώ στη σκηνή δεν το είδα. Παίρνω λοιπόν το καπέλο που είναι μέσα στα λουλουδικά, στα τσιμπιδάκια και βγαίνω να τραγουδήσω, να κάνω έτσι. Γεμίζει η σκηνή. Το βλέπει ο Τσιάνος και νομίζω ότι έχω κάνει πλάκα. Και έρχεται στο διάλειμμα και μου λέει: είσαι πολύ νέος ηθοποιός, έχεις τέτοια. Θα σου βάλω πρόστιμο. Και του λέω: εγώ τα χάσα, δεν το ήξερα. Και πήγαν οι μεγαλύτεροι ηθοποιοί, είπαν: όχι, λάθος, δικό μας, με πολύ μεγάλη αγάπη. Και πάλι στην ίδια παράσταση. Είχα πάει το εξής, παίζουμε στο Λυκαβητό, 16 Αυγούστου το 1984, που τότε ότι έρχεται το Θεσσαλικό, προωθούνταν πολύ αυτές οι παραστάσεις, ήταν πια. Τα διπεθέ της Μελίνας και όλα αυτά που είναι όλο το ελληνικό θέατρο κάτω πάνω στην ουσία. Δεν είναι ιταλική σκηνή. Είναι στις Κερκίδες. Και ξεκινάει η δεύτερη πράξη με μένα και τον Μανώλη Πουλιάση, τον συνάδελφο που δεν ζει, και λέμε ένα χορευτικό και μετά εγώ πρέπει να μιλήσω. Και εγώ που σταματάει και χειροκροτάει ο κόσμος, πω με βλέπει το κουκλάκι, με βλέπει κανένα, με βλέπει να μην ήταν όλες αυτές. Και δεν μιλούσα. Δεν πήγαινε παρακάτω το έργο. Ήμουν πάρα πολύ ευτυχισμένος που με βλέπω. Και μου φωνάζα μίλα. Μου έκαναν κάθε. Εγώ τίποτα. Χάζευα. Και τα χάσα τα λόγια. Και μπορούσα να προχωρήσει το έργο. Και άλλα πολλά και από παραστάσεις στην Αθήνα. Πολλά. Απλώς μου ήρθαν αυτές τώρα αυτή τη στιγμή. Πολλές. Υπάρχουν κι άλλες. Αυτό ήταν το 2014 που ήμουν περιοδία με τους υπέρους από τα Τύρανα, όπου είμαστε στα Γρεβενά, εκεί παίζαμε 2 παραστάσεις κάθε μέρα την μίση. 14 παραστάσεις την εβδομάδα. Ταξίδι, παραστάσεις. Πηγαίναμε στο ξενοδοχείο, ανοίγαμε τις βαλίτσες μας, αλλάζαμε ένα ντουζάκι, λίγο τρώγαμε κάτι και πηγαίναμε στο θέατρο. Και είναι στα Γρεβενά λοιπόν η απογευματινή και μετά καπάκι η βραδινή. Έτσι όπως τα κάναμε, εγώ νομίζω ότι έχω πει τα λόγια μου. Τα είχα πει την απογευματινή. Και έλεγα στο παρτσαράκι, μίλα γιατί δεν μιλάς. Κύριε με τρόπο και μου λέει, στα παιδί μου να πάμε παρακάτω, δεν μιλάς. Και εκεί συνειδητοποίησα ότι τα είχα πει στην απογευματινή, αλλά πρέπει να τα ξαναπώ και στη βραδινή για να γίνει παράσταση.
πολλά τέτοια. Και στους ενόρκους είχαμε διάφορα ευτράπελα όταν θυμάμαι τεράρασκος πολύ ένας ηθοποιός είχε διάρκεια και δεν μπορούσε ο άνθρωπος και φτιάχνανε με τείχος, αλλά δεν έπρεπε να τον δει το κοινό να φεύγει γιατί ο ένορκος είναι κλειδωμένη πόρτα, πώς θα φύγει. Και αυτός το φτιάχνανε ένα τείχος, πήγαινε την ανάγκη του και γύριζε και το τείχος άνοιγε ξανά. Και ποτέ δεν κατάλαβε θεατής κανένας, μάλιστα ούτε τα κορίτσια που κάναν ταξισθησία το είχαν καταλάβει.